Γεια σας παιδιά, θα αρχίσω ένα giveaway γι' αυτό. Και το χωράει. Όποιος έρθει εδώ στον κήπο μου, να ξέρετε, είναι αυτός με το μεγαλύτερο κάκτο. Θα έρθει στον κήπο μου και ανέβει εδώ στο βίντεο και χοροπηδάει μέχρι να το δω. Θα του δώσω μερικά pet. Και κάτσα να βάλω και τον άλλον. Και άλλος μου κήπος. Έτοιμος. Και πάλι έχω εδώ ένα παγωτό. Δεν ξέρω τι θα πει πριν. Πρέπει να χοροπηδάω πάνω σε αυτό. Και θα το κάνω μέχρι να μου τελειώσουν τα pet. Και πάντα δηλαδή. Γιατί έχω όλα αυτά τα pet. Και θα σας δώσω ένα. Θα σας δώσω μερικά, μπορεί 3-4. Αυτή θα δεξίσουμε ένα βιντεάκι, τα λέμε σε ένα επόμενο.